Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να ταιριάζουν σε όλους σας. Παρόλο που με πολύ μεγάλη μου χαρά διαβάζω σχόλιά σας, πόσο πολύ συντονισμένοι είμαστε και πάρα πολύ σας ευχαριστώ που μου το γράφετε. Παρ' όλα αυτά, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Το έχω κάνει πρόσφατα, πριν από 15 μέρες, το επαναλαμβάνω, το αγαπάτε πολύ, γιατί να μην το επαναλάβω. Όπως και το αυριανό. Λοιπόν, τα θέματα που βλέπω ότι τα αγαπάτε πάρα πολύ, φυσικά και τα επαναλαμβάνω. Γιατί ούτως ή άλλως είναι γενικά ανοίγματα και κάθε φορά κάτι διαφορετικό θα βλέπουμε. Πάμε να επιλέξετε. Αμέθιστο. Δεν έχω πει το θέμα, το έχετε δει φυσικά εσείς, εννοείται. Κίνηση ματ θα σε εκπλήξει. Θα σε ευνηδιάσει. Αυτό σημαίνει. Λοιπόν, αμέθιστος. Πράσινο φθορίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τον αμέθιστο ή το πρώτο άνοιγμα, εν πάση περιπτώσει, για να δούμε τι θα δούμε, τι θα κάνει, ποιος θα το κάνει. Όσες περισσότερες πληροφορίες πάρουμε, τόσο καλύτερα θα είμαστε. Όχ, εσείς είστε εδώ. Έτσι λέει η κάρτα βάσης. Τώρα, καλά εντάξει δεν είναι και κάτι τόσο σοβαρό. Δείχνει κόπωση, δείχνει εξάντληση. Μπορεί κάποιοι από εσάς να νιώθετε ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα. Παρόλα αυτά όμως δεν το κάνετε. Και βρίσκετε τη δύναμη να συνεχίσετε μέχρι να ολοκληρώσετε κάτι, το οποίο πρέπει να ολοκληρωθεί. Επίσης η κάρτα δηλώνει μεταβατικά στάδια ζωής και κάτι πάρα πολύ σημαντικό που μπορεί να δηλώνει είναι επαναλαμβανόμενοι κύκλοι. Και εδώ θέλει προσοχή. Γιατί ναι μεν μπορείτε, έχετε την εμπειρία να ξεφύγετε από αυτή την κατάσταση, την όποια κατάσταση μπορεί να σας ταλαιπωρεί, γιατί έχετε, όπως σας είπα, την εμπειρία, τη γνώση, τη σοφία κλπ. Από την άλλη όμως, μπορεί συναισθηματικά να μην μπορείτε να ξεφύγετε και να επαναλαμβάνετε ίδιους κύκλους. Τροφή για σκέψη για κάποιους από εσάς. Είστε εσείς εδώ. Αν είστε μια χαρά. Πώς πάμε από εδώ δεν ξέρω. Μπορούμε να πάμε βέβαια, η αλήθεια είναι, όταν είμαστε ερωτευμένοι ή αγαπάμε κάποιον που δεν ανταποκρίνεται, έτσι. Είναι πολύ λογικό να έρθουμε σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Wow, τι γίνεται παιδιά. Τι γίνεται, πολύ κούπα σήμερα. Λοιπόν, εδώ έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Μάλιστα. Για να δούμε ποιος είναι ρε παιδιά τόσο πολύ ερωτευμένος. Εγώ εύχομαι σίγουρα να είναι η άλλη πλευρά. Γιατί εσείς ξέρετε πάρα πολύ καλά τι νιώθετε. Για την άλλη πλευρά πάμε να δούμε τι γίνεται. Wow, πόσο μεγάλη αρκάνα. Ένας πανικός γίνεται εδώ. Πραγματικός πανικός. Έχω και το ζώδιο του εγώ καιρό.
να προσθέσω στην παρέα μας. Θεωρώ ότι κυρίως το άνοιγμα αυτό αφορά όσες και όσους έχουν αναρωτηθεί για κάποιον άνθρωπο ο οποίος κάπου είναι εγκλωβισμένος. Είναι σε μια κατάσταση από την οποία δυσκολεύεται, νομίζει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει και υπάρχει μεγάλος προβληματισμός πάνω σε αυτό. Παρόλα αυτά, παρόλο τον εγκλωβισμό, παρόλες τις βαριές ενέργειες κλπ. Σκέφτεται πάρα πολύ έντονα το καινούριο ξεκίνημα. Δεν ξέρω αν κάποιοι εργάζεστε και μαζί και να ξέρετε βέβαια επίσης, πέραν το καινούριο ξεκίνημα που δηλώνει η κάρτα, δηλώνει και κάτι, πώς να το πω τώρα αυτό, ότι δεν σας βλέπει απλά ερωτικά. Αυτό, έτσι, είναι πιο, γιατί τα πεντάκτηνα είναι συντηρητικά. Από την άλλη βέβαια, επειδή έχουμε άσο πεντάκτηνο, ό,τι ξεκινάει, μέχρι στιγμής δεν το έχουμε δει να ξεκινάει βέβαια, πιστεύω ότι είναι μέσα στις σκέψεις του ανθρώπου. Ό,τι ξεκινάει υπό την επίδραση του άσου πεντάκτηνο έχει πολύ αργές εξελίξεις. Σταθερές όμως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω γιατί νιώθει ανταγωνιστικά, πολύ ανταγωνιστικά. Τώρα είστε χώρια προφανώς και σκέφτεται πού είναι, με ποιον είναι, με ποιαν είναι, τι κάνει, πώς περνάει, με σκέφτεται, όλα αυτά λογικά. Αιτιολογείται και ο ανταγωνισμός. Και έχουμε και μία υπέροχη, εντάξει τα κατάφερα να την κρατήσω ίσια, εξαιρετική κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, πολύ πολύ αγαπημένη μου, θετική για τα πάντα όλα. Παρ' όλα αυτά όμως, γιατί μπορεί να δηλώνει είτε ότι θα γίνουν και αποκαλύψεις, είτε ότι αποτελείται το κέντρο του κόσμου, της ζωής αυτού του ανθρώπου. Αλλά σίγουρα θέλω να πάρω και περαιτέρω διευκρινήσεις. Ας ανοίξουμε και γραμματάκια, να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Τα ζώδια που έχουν εμφανιστεί μέχρι στιγμής τα έχουμε πει. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο. Ωραία. Λοιπόν, νι, λάμδα, όμικρον, μη, φι, ύψιλον, ταφ. Ξαναλέω για πολλοστή φορά, γιατί κάποιοι μπορεί να είστε καινούργοι και σας καλωσορίζω. Ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία που ακούτε από μένα, δεν έχει καμία σημασία αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια ή αν δεν ταιριάζουν τα αρχικά. Εντάξει, μένουμε στη βασική ιστορία και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Τις αλεπούδες δεν τις θέλαμε, η αλήθεια είναι. Παιδιά, αυτό που σας είπα πριν, ότι σας βλέπει έτσι σοβαρά αυτός ο άνθρωπος, αν και δεν μου αρέσει αυτή η έκφραση να τη λέω, αλλά τέλος πάντων, επιβεβαιώνεται έτσι. Εδώ έχουμε το δέντρο, έχουμε τη σταθερότητα, το ήρθα να μείνω, να ριζώσω, να αναπτυχθώ. Και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, αλλά υπάρχουν αλεπούδες. Πάντως προς το μέρος σας κοιτάει, εδώ το παλικάρι, το βλέπετε έτσι. Σας κοιτάει καλά. Για να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα έχουμε. Wow! Μάλιστα.
έχετε πάρα πολύ δυναμικό άνοιγμα και πραγματικά νομίζω ότι πιο έντονα δεν θα μπορούσε να μας απαντήσει στο σημερινό μας θέμα. Ναι παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει. Δηλαδή, οκ, είναι τόσο ξεκάθαρο, δεν έχω καμία απορία, είναι τα πάντα όλα απολύτως ξεκάθαρα. Δεν ξέρω πόσες το επιθυμείτε, έτσι, αλλά εδώ έχω ξεκάθαρα την κάρτα της επανασύνδεσης. Εδώ έχω τον Άσο Μπαστούνι, που είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με την ερωτική πράξη, και έχω και μια κάρτα Μεγάλη Αρκάνα που μιλά για αλλαγές και για δεύτερες ευκαιρίες. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, εδώ έχετε να περιμένετε την επιστροφή ενός ανθρώπου, ο οποίος, όπως σας είπα, έτσι, έχει κάποια συγκεκριμένα θέματα. Ότι είναι εγκλωβισμένος σε μία κατάσταση από την οποία πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει, αλλά τελικά, σύμφωνα με τις κάρτες αποτελέσματος, είναι ξεκάθαρο ότι μια χαρά θα καταφέρει να ξεφύγει, επιβεβαιώνοντας και την ερμηνεία εδώ της κάρτας που σας είπα πριν, ότι λέει στην ερμηνεία η κάρτα ότι μπορείς, αν το θέλεις, να ξεφύγεις, παρόλο που μπορεί να νομίζεις ότι δεν μπορείς. Αρκεί να έχεις μέσα σου και τη δύναμη να παλέψεις. Λοιπόν, και φαίνεται ότι την έχει, γιατί πέραν το καινούριο ξεκίνημα που επιθυμεί και τον ανταγωνισμό που νιώθει και να αναρωτιέται που είστε και με ποιον είστε και τι κάνετε, εδώ προφανώς βέβαια με τον ήλιο είστε και το κέντρο του κόσμου του. Οπότε αυτό είναι κινητήριος δύναμη. Αυτό δεν σε αφήνει. Δεν σε αφήνει. Δηλαδή όσο και να λες εγώ έχω να περάσω αυτό και δεν μπορώ να κάνω τίποτα να το αλλάξω, όλα μετά γυρίζουν πάλι. Δεν σε αφήνει σε καμία περίπτωση. Είναι πολύ δυνατές κάρτες και είναι και Μεγάλη Αρκάνα, οπότε δεν το συζητάμε. Και φαίνεται ότι βρίσκει τον τρόπο και επιστρέφει σε εσάς, όλα τα εμπόδια τα νικάει και επιστρέφει. Και έχετε να περιμένετε λοιπόν αυτήν την απίστευτη, πραγματικά πολύ μεγάλη εξέλιξη και με το καλό. Όσοι το επιθυμείτε, σας εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί το άνοιγμα αυτό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι θα κάνει, αν θα κάνει, για να σε ευνηδιάσει. Wow, έχω να πω. Εδώ κάρτα βάσης, παιδιά, ο πύργος, έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρω σε πόσους από εσάς μπορεί να ανταποκρίνεται αυτή η κάρτα. Δηλώνει πάντως μία κατάσταση, μία αλλαγή μάλλον, που κάποιες φορές έτσι μπορεί να είναι και ευνίδια. Και βέβαια, εντάξει, δεν είναι και ό,τι καλύτερο, το καταλαβαίνετε και από την απεικόνηση. Από την άλλη βέβαια, το θετικό του πύργου είναι ότι ξεκαθαρίζουν καταστάσεις. Αποκαλύπτεται η αλήθεια και αυτό είναι πολύτιμο, δεν το συζητάμε. Εντάξει, το να χτίζουμε παλάτια στην άμμο δεν είναι και ποτέ προς όφελός μας. Οπότε μπορεί κάποιοι να βιώνετε ένα χωρισμό, έτσι, κάποιοι να βιώνετε ένα χωρισμό και να μην το έχετε ξεπεράσει ακόμα, αλλά κάποιοι άλλοι, έτσι, μπορεί αυτή η κάρτα να έρθει ως προειδοποίηση. Γιατί αυτά τα προβλήματα είναι προβλήματα τα οποία τα ξέρετε. Δεν είναι κάτι καινούριο, αλλά πιθανότατα
όπως συνηθίζουμε να κάνουμε οι άνθρωποι, αρνείστε να τα διαχειριστείτε. Αν λοιπόν τα διαχειριστείτε και λύσετε ό,τι πρέπει να λυθεί, μπορείτε να τον προλάβετε τον πύργο. Εδώ έχουμε μία εξαιρετική κάρτα αν αφορά τα επαγγελματικά σας. Δηλαδή μπορώ να σας πω τη σκληρή δουλειά που έχετε κάνει και θα συνεχίσετε να κάνετε, θα ανταμοιφθεί, θα αναγνωριστεί. Και μπορεί στον εργασιακό σας χώρο ένας άνθρωπος να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Να σας στηρίξει, να σας βοηθήσει, να σας προωθήσει. Είναι μια κάρτα που μπορεί να δηλώνει προαγωγή. Για κάποιους, αν δεν έχετε εργασία, μπορεί να δηλώνει ότι θα βρείτε εργασία. Είναι πάρα πολύ θετική για τα επαγγελματικά. Όχι όμως αντίστοιχα για τα αισθηματικά, γιατί στα αισθηματικά δείχνει τη σχέση η οποία θέλει πάρα πολύ δουλειά, πολύ κόπο και πολύ προσπάθεια και από τις δύο πλευρές. Μάλιστα, πάρα πολύ πληγωμένοι μου είστε. Πληγωμένοι, οκ. Άρα, έτσι, για να έχω δύο κάρτες στις πρώτες ενέργειες, την κάρτα βάσης και εδώ την τρίτη καρτούλα, που δηλώνουν το ίδιο πράγμα και μιλούν για χωρισμό, κάποιοι μου φαίνεται ότι το βιώνετε αυτό, το χωρισμό. Για να δούμε. Και προφανώς έτσι έχετε βάλει κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας, παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, τον οποίο θέλετε να δείτε τι θα γίνει. Για να δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς δεν έχω να σας πω και κάτι wow και συνταρακτικό εδώ. Δεν το βλέπω να κάνει καμία κίνηση ματ. Τουναντίον βλέπω πεσμένες ενέργειες, βλέπω έναν άνθρωπο πολύ κουρασμένο, εξαντλημένο, ταλαιπωρημένο. Από την άλλη πρέπει να υπάρχει... Πρέπει να είναι και πολύ ισχυρογνώμων ή ο άνθρωπος που δεν μετακινείται με τίποτα, κολλημένος άνθρωπος, έτσι τους ονομάζω εγώ, και παρόλο που σκέφτεται μες στο μυαλό του ή στο μυαλό της για τους κυρίους της παρέας, σκέφτεται να ζητήσει συγγνώμη, να ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία, βάζει μπροστά εμπόδια και δεν παίρνει καμία απόφαση έτσι να προχωρήσει, στη σκέψη του υπάρχεται 100%, αυτό δεν το αμφισβητώ καθόλου, αλλά και από την άλλη πλευρά, έτσι κοιτάξτε έχουμε την ίδια κάρτα εδώ, της συνειδητοποίησης της δυσκολίας. Κάποιοι μπορεί να έχετε γνωριστεί και στο εργασιακό σας περιβάλλον, μπορεί να εργάζεστε και μαζί. Πέρα από αυτό όμως, ξεκάθαρα εδώ δηλώνεται ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες σε αυτή την ιστορία. Και παρόλο σας λέω που φαίνεται ξεκάθαρα η άλλη πλευρά κάνει όνειρα, κάνει σχέδια, κάνει, προς το παρόν δεν έχουμε καμία απολύτως πράξη, τίποτα. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Θα πω άλλη μία φορά ότι αν σας ταιριάζει η ιστορία, είστε μια χαρά σε αυτό το άνοιγμα, και ας μην ταιριάζουν ζώδια και ας μην ταιριάζουν τα γράμματα. Ωραία. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Ψ, έψιλον, ζήτα, ταφ, δέλτα, νι, πι. Για πάμε να δούμε ρε παιδιά, θα γίνει τίποτα, τελικά θα ευνηδιάσει ή δεν θα ευνηδιάσει.
Όπα, λες. Παιδιά, φοβερό. Η κυρία Λένορμαν σας στέλνει πολύ δυνατά μηνύματα και σας λέει ότι ο άνθρωπος αυτός σκέφτεται διαρκώς, έτσι, πώς θα γεφυρωθεί το χάσμα ανάμεσά σας, πώς θα ξεπεραστούν τα προβλήματα και θα ξαναβγεί ο ήλιος και βρίσκει και τη λύση. Τώρα βέβαια θα πάμε να το δούμε αυτή η λύση ποια είναι και πώς και τι, έτσι δεν θα τα αφήσουμε χωρίς διευκρινήσεις. Εδώ, μάλιστα, το χρυσό κλειδάκι, οκ. Βασίλισσα των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική παρουσία εδώ. Μπορεί να είναι πρόσωπο, μπορεί να είστε εσείς, έτσι. Είναι πάρα πολύ δυνατή κάρτα και για τα αισθηματικά βεβαίως, γιατί πάντοτε τα μπαστούνια έχουν πάρα πολύ πάθος. Φωτιά. Υπάρχει ένας προβληματισμός, δηλαδή εγώ έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμα, βλέπω ότι σαν να κάνει κίνηση, έτσι, να προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί σας, δεν ξέρω με ποιον τρόπο, γιατί δεν μου έχει δηλωθεί. Μου έχει δηλωθεί η πρόθεση, έτσι, και ότι όντως το ψάχνει πάρα πολύ και τη βρίσκει τη λύση και επικοινωνεί μαζί σας. Εσείς προβληματίζεστε πάρα πολύ όμως. Δεν το αποδέχεστε έτσι απλά, να πείτε «Α, ωραία, καλώς ήρθες». Υπάρχει προβληματισμός, υπάρχει σκέψη. Και θέλω και διευκρίνηση στην τελευταία καρτούλα για να δω προς τα πού πάμε. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι μία κάρτα η οποία εμφανίστηκε, είναι η τρίτη φορά σήμερα. Εμφανίστηκε 2 φορές εδώ, στις πρώτες ενέργειες και εδώ. Και είναι και η τελική μας κάρτα. Οπότε, αγαπημένες και αγαπημένοι, βλέπω ότι δεν θα ευδοκιμήσει αυτή η επιστροφή, η επικοινωνία, έτσι, γιατί μπορεί να είναι μια απλή επικοινωνία. Γιατί εδώ, πέρα από το δίλημμα κλπ, είναι και η κάρτα η οποία φέρνει, έτσι, βρίσκει τη χρυσή τομή, φέρνει μια ισορροπία, μια ανακοχή φέρνει. Έτσι. Δεν φέρνει κάτι επανασύνδεση και τέτοια πράγματα. Μπορεί να φέρει μια ανακοχή. 2 άνθρωποι δηλαδή που είναι σφαγμένοι μεταξύ τους να κάπως εκεί να αρχίσουν να ξαναμιλάνε. Γιατί βλέπω ότι εσείς, γιατί εσείς πιστεύω ότι είστε, έχετε απελευθερωθεί από τα δεσμά αυτής της ιστορίας. Τώρα θα μου πείτε, αν όντως ισχύει αυτό, τότε γιατί είστε εδώ και παρακολουθείτε το άνοιγμα. Μπορεί από περιέργεια, μπορεί να ο καθένας για τους λόγους του. Αλλά έτσι το νιώθω και έτσι σας το ερμηνεύω. Ότι δηλαδή μπορεί βέβαια αυτό να γίνει μετά, γιατί πολλές φορές η αλήθεια είναι ότι μένει ένα πείσμα μέσα μας, ένας εγωισμός και λέμε όχι, γιατί μου φέρθηκε έτσι, γιατί εκείνο, γιατί, χίλια γιατί, τα οποία συνήθως δεν απαντώνται και ποτέ, αλλά τέλος πάντων. Και αν γυρίσει ο άλλος πίσω, τότε παίρνουμε απλά την τεράστια ικανοποίηση να του πούμε φύγε. Λοιπόν, οπότε κάτι τέτοιο μου κάνει εδώ, για να σας πω την αλήθεια. Διότι ξεκάθαρα βέβαια οι δυσκολίες δεν έχουν ξεπεραστεί, έτσι, δεν έχει γίνει μια τρελή αλλαγή, ούτως ώστε κι εσείς να το σκεφτείτε αλλιώς και να πείτε ναι, μήπως κλπ. Και είναι πραγματικά σαν να απελευθερώνεστε από αυτή την ενέργεια, τις σχέσεις. Αυτά για το δικό σας άνοιγμα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον μου φαίνεται και με μεγάλη αγωνία θα περιμένω τα σχόλιά σας, σας το λέω.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Τι θα κάνει, όπα, πόσες είναι ρε παιδιά. Οκ, εντάξει, 3. Λοιπόν, έχω το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο του Τοξότη, είμαστε στη φωτιά. Λοιπόν, δεν ξέρω, κάποιοι ζείτε μία τέτοια ερωτική ιστορία ή θα τη ζήσετε, είναι για κάποιους αυτό ένα μηνυματάκι, πολύ πιθανόν. Λοιπόν, τι λέει αυτή η ερωτική ιστορία. Μιλά για μεγάλο πάθος καταρχάς, γιατί έχουμε μπαστούνια. Και ούτως ή άλλως ο υπότης μπαστούνι είναι φωτιά και λάβα και λάβρα, whatever, ό,τι και αν είναι. Λοιπόν, τώρα... Το θέμα είναι ότι μπορεί να μιλάμε και για κεραυνοβόλο έρωτα. Υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός εδώ όμως, παιδιά, θέλει προσοχή. Γιατί υπάρχει αυτό που σας είπα, ανταγωνισμός και δεν είναι και πολύ σταθερός αυτός ο υπότης. Αν, εν πάση περιπτώσει, θέλετε να περάσετε μία έτσι, ιστορία ερωτική, πολύ δυνατή, εντάξει. Αλλά για πολλά παραπάνω δεν είναι αυτός ο συγκεκριμένος υπότης. Φυσικά... Οκ, μικρή αρκάνα είναι και μπορεί να αλλάξει, δεν ξέρω γιατί πετάχτηκε αυτό το μήνυμα, ίσως αφορά κάποιους από εσάς. Πάμε να περάσουμε να κάνουμε το άνοιγμά μας και να δούμε τι θα δούμε για το θέμα που έχουμε βάλει σήμερα. Λοιπόν, εδώ κάρτα βάσης, μάλιστα εδώ ξεκάθαρα δεν κρύβεται τίποτα, είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι, ερωτευμένες. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων έχουμε. Wow! Τι γίνεται εδώ με τις κούπες, παιδιά. Τέλειο! Εδώ φαίνεται σαν να είστε σε σχέση. Εκτός αν δηλώνετε ξανά και ξανά το πόσο πολύ ερωτευμένοι είστε. Εδώ έχουμε έναν βασιλιά μπαστούνι. Βασιλιάς μπαστούνι. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Το οποίο το είδαμε και στις καρτούλες που πετάχτηκαν. Εντάξει, το ζώδιο του Λέοντα. 2 φορές στο δικό σας άνοιγμα το έχουμε. Εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος. Αυτό έχω να σας πω. Αν δεν το ζείτε, πιθανότατα να το ζήσετε. Πολύ σύντομα. Εντάξει, δεν μένουμε μόνο στα ζώδια. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Ούτε στα ζώδια, ούτε στα γράμματα. Αν σας ταιριάζει το story, ιστορία τέλος πάντων, είστε μέσα. Ασχέτως από τα ζώδια και από τα γράμματα. Πάντως εδώ βλέπω πολύ παιδιά, βλέπω και εντωμεταξύ και συναίσθημα και πάθος έτσι, που για μένα είναι ο σούπερ τέλειος συνδυασμός. Λοιπόν, κοιτάξτε και ο ανταγωνισμός κρατάει πάρα πολύ καλά. Τώρα δεν ξέρω αυτό το πρόσωπο το πολιορκούν και άλλα άτομα ή προς εσάς έχει τον ανταγωνισμό, μήπως εσάς σας πολιορκούνε πολύ. Πω μεγάλη αρκάνα ρε παιδιά, τι γίνεται. Μάλιστα, λοιπόν, κοιτάξτε, είναι ξεκάθαρο βέβαια εδώ, από τις κάρτες που έχω ανοίξει, ότι υπάρχουν δυσκολίες, πολλές δυσκολίες, σε αυτήν την ιστορία. Όμως, υπάρχει έντονος προβληματισμός, ο άνθρωπος αυτός είναι σε δίλημμα, να ξέρετε, σας σκέφτεται πάρα πολύ, προβληματίζεται, θέλει να αλλάξουν τα πάντα μεταξύ σας, δηλαδή να γυρίσει ο τροχός και για σας. Αν τώρα δεν είστε μαζί, να είστε μαζί. Ξέρει ότι χρειάζεται πάρα πολύ κόπος, πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ προσπάθεια, αλλά ανοίξαμε κι άλλη μια κάρτα κούπες και είναι ο άσος κούπα. Οπότε το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Και πιστεύω ότι έχετε να περιμένετε εδώ. Τέλος πάντων θα το δούμε βέβαια στην εξέλιξη, γιατί οι σκέψεις πολλές φορές μένουν σκέψεις και δεν προχωράμε σε πράξεις, αλλά θα το δούμε. Λοιπόν, ας ανοίξουμε και γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά.
Λοιπόν, πολύ ωραία. Πάμε. Πολύ ωραία που λέει λόγος δηλαδή, γιατί εντάξει, όλα τα βγάλαμε. Το ωμέγα, το ξι, το ψι, μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, ωμέγα, λάμδα, δέλτα, αλφα, ξι, ψι, έψιλον. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Έχετε κοινούς φίλους. Wow, παιδιά, τι γύρισμα είναι αυτό, απίστευτο. Λοιπόν, θα πάρετε είδηση, θα σας μεταφέρει μήνυμα, είδηση, έτσι κάτι θα σας μεταφέρει. Ένας φίλος που έχετε, κοινός φίλος και αγαπημένος είναι και από τους δυο σας και καλός φίλος ή φίλοι, έτσι. Είδηση, δεν υπάρχει περίπτωση, κάτι θα μάθετε και εδώ όλα αλλάζουν, παιδιά, όλα αλλάζουν. Είναι η κάρτα της καλοτυχίας. Όντως, είναι πάρα πολύ δυνατά τα μηνύματα. Για να δούμε, θα επιβεβαιωθούν. Παιδιά, τι χαμός είναι αυτός που γίνεται εδώ. Λοιπόν, ακούστε τώρα, για κάποιους έχω να πω ξεκάθαρα ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο, είτε εσείς μάλλον, είτε η άλλη πλευρά, εδώ έχουμε γάμο. Υπάρχουν λοιπόν, φάνηκαν τα προβλήματα ούτως ή άλλως, απλά δεν είχα τόσο πολύ έτσι ξεκάθαρο μήνυμα. Έχω το ζώδιο του Σκορπιού, έχω το ζώδιο του Ταύρου, αυτά. Τώρα από εκεί και πέρα, έχω όμως και αυτή την κάρτα εδώ, παιδιά, που είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Θα ζητήσω διευκρίνηση. Οκ. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα που δηλώνουν και το γάμο, έτσι, πέρα από τα υπόλοιπα, αλλά εδώ κάνουμε πολύ συγκεκριμένο αισθηματικό άνοιγμα, άρα εστιάζω σε αυτό, ή το ηθικό δίλημμα εδώ, εδώ υπάρχουν κάποια θέματα. Οπότε χρειάζομαι διευκρίνηση σίγουρα, πάλι μεγάλη αρκάνα. Αλλαγή, μεγάλη αλλαγή, δεύτερη ευκαιρία. Οκ. Λοιπόν, δεν φαίνεται κάρτα, δεν πειράζει, τη φέρνω από εδώ. Παιδιά, εκτός από το αν ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο, είτε εσείς είστε σε γάμο, έτσι, εγώ σύμφωνα με αυτά που λένε οι κάρτες, είναι να περιμένετε επανασύνδεση με αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα από εκεί και πέρα μπορεί να μην είναι όλοι σε γάμο. Μπορεί να υπάρχουν άλλα εμπόδια, σημαντικά όμως, έτσι, σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Μπορεί η πατρική οικογένεια, μπορεί οτιδήποτε, δεν ξέρω τι μπορεί να συμβαίνει στην κάθε μία περίπτωση, πάντως υπάρχουν σοβαρά εμπόδια ανάμεσά σας, είτε γάμος είτε κάτι άλλο, αλλά το ξαναλέω, φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός θα επιστρέψει και θα σας ζητήσει να είστε μαζί. Τώρα, το τι θα γίνει από εκεί και πέρα δεν το ξέρω, θα το δούμε σε άλλο άνοιγμα, γιατί η αλήθεια είναι, αν θυμάστε, σας το είπα από όταν διάβαζα την πρώτη σειρά, γιατί το συναίσθημα είναι πάρα πολύ έντονο και το είδαμε και στις πρώτες ενέργειες, τα 3 κοψίματα που ερμήνευσα. Οπότε αυτό μου βγήκε και αυθόρμητα. Αυτή η κατάληξη που έχουμε, ότι κάτι θα γίνει και θα ξεπεραστούν τα εμπόδια και θα επιστρέψει κοντά σας. Και φυσικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και όλους όσοι το επιθυμείτε.
Αγαπημένες αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.